Τι κάνεις? Καλά, πώς πήγε το σχολείο? Καλά. Πω, τι έχει μέσα η τσάντα σου, ρε παιδί μου, πολύ βαριά είναι. Πάλι στοιχήματα, έπαιζες. Μα κερδίζω! Πάλι στοιχήματα! Μα κερδίζω! Από τέτοια ηλικία ξέρεις πόσο χρονών είσαι και μου το έχεις ρίξει από τώρα στο τζόγο. Δεν με νοιάζει αν κερδίζεις, αγόρι μου, δεν με νοιάζει. Τι είναι αυτά? Τι θα κάνεις στη ζωή σου? Λοιπόν, εσύ από εδώ και πέρα θα μου φωνάς Mr. Χ. Να σου πω, θα μου φωνάς Mr. Χ. Πώς το βλέπεις τον αγώνα του Ολυμπιακού με την ΑΕΚ? Χ το βλέπω. Μια μέρα ο Mr. Χ θα γίνει πολύ διάσημος. Ο Mr. Χ! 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 Περίμενε να σε πάρω σε λίγο, Μιλάω με τον Σπύρο! Επιτέλους αυτόν εδώ τον τόπο! Σοβαρευτείτε επιτέλους αυτόν εδώ τον τόπο! Έλα, παίξτε την Ατλέτικο Μπιλιμπάο! Αμάν πια άχρηστε! Έλα ρε Mr. Χ, να πούμε γάμο την Παναγία μου, πού είσαι? Σε έπαιρνα χθες τηλέφωνο για να μου πεις μάτς. Κοιμόσουνα. Ρε μας δουλεύεις ρε. Εντάξει, πάντως αυτά που μου πες για την Τρίτη τα πιάσα. Είσαι ωραίος, είσαι μάγκας ρε Mr. Χ, είσαι μάγκας. Περιμένει λίγο. Έλα, στη δουλειά είμαι. Ναι, στη δουλειά. Στη δουλειά είσαι ή παίζεις κανένα στοίχημα? Σίγουρα? Ναι ρε παιδί μου, γεια. Λοιπόν, έλα, με πρίζει Δήμητρα, τώρα ξέρεις. Λοιπόν, να σου πω, λοιπόν, Γάνδη Λεύσκι. Αυτό στο δίνω Χ. Σίγουρα Mr. Χ. Λοιπόν, τι άλλο λες εσύ, Sporting θα να την παίξουμε? Ναι, φιλμάρι. Και αυτό, Έτσι. Και βρες με κι άλλο μέα για να συμπληρώσουμε την τριπλέτα. Ζενίτ. Έχουμε τον καλεσμένο εδώ σήμερα από το συνέτερό του. Το συνέτερό του, ναι. Μαζί θα βγουν τώρα. Ας καλωσορίσουμε όλοι μαζί το Mr. Χ! Ναι, καλησπέρα, Σοφέ δάσκαλε. Καλησπέρα. Κάτσε εγώ καθίστε εδώ. Το 147 πόσο έρθει κύριε Mr. Χ? Ναι. Χ και αυτό? Εγώ νόμιζα ότι ήταν διπλό. Είναι αλήθεια κύριε Mr. Χ αυτό? Έλα ρε Mr. Χ, πού είσαι επιτέλους? Τι θα την παίξω τη Manchester απόψε ρε φίλε? Παιδιά, μόνο δεν έχω πολύ χρόνο. Αν το δείτε έτσι ένα διλεπτάκι. Σε ευχαριστούμε βασικά που ήρθες. Να είστε καλά. Πείτε μου. Πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με τα Χ? Πώς έκατσε? Όταν ήμουν στα 17 μου χρόνια, έπαιξα ένα στοίχημα με τον πατέρα μου. Ωραία. Είχα παίξει ένα στοίχημα και είχα παίξει 7 Χ. 7 Χ. Με πόσο λεφτά ρε φίλε? Με 3 ευρώ. Τα 3 ήταν ημικανατολικό. Ωραία. Τα πιάσα. Όλα. Έβγαλα κάποιες χιλιάδες ευρώ. Και από εκεί και πέρα κάθε Σαββατοκύριακο πιάνω Χ. Γι' αυτό και με φωνάζουν Mr. Χ. Έτσι. Είναι η ζωή μου, είναι εξαρτάται από τα Χ, ρίχνω Χ. Είμαι ο Mr. Χ. Να σε ρωτήσω τώρα, από κόμμενς έχεις πάει για Χ? Αυτό πήγα να πω. Όχι, έχω ρίξει 32 Χ. Να σου πω ρε μαλάκα, εσένα τι έκανες τώρα Χ? Αφού είναι ο Mr. Χ ρε άνθρωπο. Για τις κόμμενες είναι για το στοίχημα. Γιατί ρε φίλε, εντάξει θα το ρωτήσω κι εγώ. Ρούλια, μην τα κάνω. Έλα Mr. Χ. Έλα ρε. Λοιπόν, έλα θέλω να παίξω. Κάτσε ρε μαλάκα. Έλα, θέλω να παίξω. Πες μου 2 χινάρια. Το 3,50. Όχι το 3,60. Το 3,50 ρε μαλάκα. Ναι. Χ. Τη Rapid βγαίνεις με τον Ολυμπιακό. Πόσο? 3,25 δίνει. Δεν θέλω το 3,35. Mr. Χ! Ο Mr. Χ! Η Ρώμα θα έρθει και αύριο! Αύριο θα έρθει! Φίλε Μανώλη, έλα! να πεις για το
χθεσινό τέρπι. Εκεί με κάνεις το χθεσινό. Είχαμε παίξει να παίξει το Χ-Άντερ και μου το έκανε, ξέρεις, το 95. Ξανά στο ζωή μου. Βάλε μωρή δυναμό και εγώ ένα γκολ. Βάλε ένα γκολ μωρή δυναμό. Μας έχεις πρίξει με τη δυναμό. Γκολ! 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 Πάρτο! Πάρτο και το 41 γκολ! Ναι! Πώς το βάλεις? Ρε φίλε, κάτσε λίγο, θέλω να παίξω κι εμείς τύχη μάλιστα. Φίλε, κάτσε λίγο. Συνέτε, ηρέμησε. Εγώ θέλω να έχω έξω τα ρεμανατάκι, κάτσε λίγο. Στα 5 φλάκα. Και θα πάλι, και θα πάλι. Θες τώρα να μας παρακολουθούν και εδώ πέρα κύριοι και παιδιά. Θες να ζήσω να βρίσω! Θες! Λοιπόν, ποιοι θέλουν να βγουν στην τηλεόραση? Εγώ! Κύριε Χ, να σας ρωτήσω κάτι. Πες μου. Notch County, η κορονίδα, ποιο είναι το αποτέλεσμα? Η κορονίδα, φίλε μου, θα φέρει Χ εκεί στα Πετράλαιωνα. Με την Notch County. Νότις County παίζει.